Πάμε να ετοιμάσουμε το δώρο της βαφτιστήρας μου. Πολύ ωραίο μπουκάλι. Πολύ ωραία. Είναι αυτή τη σκιά. Α, ναι, σου βάλα και αυτό. Ωραία είναι. Έτσι να το ψεκάδει. Αλλά το χριστουγεννιάτικο. Δεν είχα άλλο. Αλλά ξέρεις τι της βάλε Η το κίνηση κόκκινο. μετράει, η κίνηση Το της βάλε μετράει. το κόκκινο που έχω τραβά βίντεο. Η κίνηση μετράει. Δεν είναι τίποτα εσύ. Γιατί εγώ πρέπει να πάω να μιλήσω λίγο με το άλλο. Ξέρεις, βάλει. Ήθελα να σου σπάσω λίγο τα νεύρα. Ένα άδειο κουτί είναι, να ξέρεις. Το κεράσι μας θα Και μετά είναι κουτί μέσα σε κουτί. Ναι. Μέσα σε κουτί. Αυτό ήθελα. Αυτό ήθελα. Μμμ. Με τον Εμίλιο. Αυτό ήθελα.